Όταν θα πάω κυρά μου στο παζάρι και να σου πάρω ένα κοκοράκι, το κοκοράκι κικυρικικι να σε ξυπνάει κάθε πρωί. Όταν θα πάω κυρά μου στο παζάρι και να σου πάρω μία κοτούλα, η κοτούλα κοκοκο το κοκοράκι κικυρικικι να σε ξυπνάει κάθε πρωί. Όταν θα πάω κυρά μου στο παζάρι και να σου πάρω ένα πετινάρι, το πετινάρι τσιου τσιου, η κοτούλα κοκοκο το κοκοράκι. Τα κουνέλια δεν τα μετράω, γιατί λένε ότι όταν τα μετράς πεθαίνουν, ψοφούν, οπότε αποφεύγω να τα μετράω. Οι περισσότεροι εδώ στο Λουξεμβούργο έχουν σκύλους και γάτες. Οπότε δεν μπορούν να καταλάβουν, πιστεύω, γιατί εγώ ασχολούμαι με τα κουνέλια. Τους φαίνεται πολύ διαφορετικό και πολύ περίεργο. Γιατί για τους ανθρώπους που έχουν σκύλο ή γάτα, το να έχεις ένα κουνέλι στο κλουβί μέσα στο σαλόνι σου είναι επίσης ένα κατοικίδιο. Για μένα τα κουνέλια δεν είναι κατοικίδια, είναι ζώα που τα εκτρέφω για τη διατροφή, επειδή το κουνελίσιο κρέας θεωρείται από τα καλύτερα. Πολύ υγιεινό. Εδώ έχω φυτέψει πατάτες. Εδώ κολοκύθια και αγούρια. Εδώ κρεμμυδάκια. Αυτό είναι το αμπελάκι μας. Αϊντανό, 2 ετών παρακαλώ. Θυμάρι με άρωμα λεμόνι. Λεμονοθύμαρο το λεγόμενο. Φραουλιές. Εδώ σκέφτομαι να φυτέψω ντοματούλες και εκεί κάτω στο βάθος μαρουλάκια κόκκινα και ρόκα. Στο από κάτω στρώμα έχει κοπριά από τα κουνέλια. Κοπριά από τα κουνέλια έχει μπόλικο άζωτο. Μεγάλη περιεκτικότητα. Και η ντοματιά μου είναι έτοιμη. Σήμερα έχουμε 2 Μαΐου, αλλά παρόλα αυτά εδώ στο Λουξεμβούργο το βράδυ κάνει ακόμα κρύο. Η πρόβλεψη για σήμερα το βράδυ είναι 1 βαθμός Κελσίου, που για τις ντοματιές είναι λίγο. Θα το τυλίξω με νάιλον και έτσι θα έχω ένα μίνι θερμοκήπιο. Είναι ένα κλουβί από κουνέλια, το οποίο έσπασε το πλαστικό από κάτω, αλλά το από πάνω το κρατήσαμε για τέτοιες δουλειές.
Αυτό το άλμπουμ είναι από τα αγαπημένα μου, γιατί έχει φωτογραφίες που με δείχνουν στην εφηβεία, στο χωριό, στο σπίτι, στα γενέθλια. Πάρα πολύ ωραίες είναι, τις θυμάμαι, είναι πολύ συγκινητικό να τις βλέπω μετά από τόσα χρόνια. Η μυρωδιά που θυμάμαι έντονα από το χωριό είναι η κοπριά βέβαια, η κοπριά από τα ζώα. Με το που μπαίναμε στα πρώτα χωριά της Τρίπολης, ο αδερφός μου ο Γιώργος, που του άρεσε πολύ το χωριό, έβγαζε το κεφάλι του από το τζάμι του αυτοκινήτου και έλεγε «Α, φτάνουμε μπαμπά, μύρισε χωριό!» Και ήταν αυτή η μυρωδιά της κοπριάς. Εμένα αυτό που μου άρεσε στο χωριό ήταν ο ήχος του θροίσματος των φύλων. Ειδικά στο πηγάδι που είχε στο περιβόλι, όπου ήταν μια μεγάλη καρυδιά. Όταν καθόμασταν το μεσημέρι κάτω από την καρυδιά, αυτό το θρώισμα των φύλων ήταν ο καλύτερος ήχος του χωριού, και τα πουλιά βέβαια. Το περιβόλι δεν ήταν στο σπίτι, δεν ήταν μέσα στο χωριό, ήταν 2 χιλιόμετρα από το χωριό. 1 χιλιόμετρο ήταν η Δεμοσιά, η λεωφόρος τέλος πάντων, που οδηγούσε στην Καλαμάτα, και μετά άλλο 1 χιλιόμετρο για να φτάσεις στο περιβόλι. Πηγαίναμε πάντα με το γάιδαρο ζεμένο στο κάρο του παππού. Ο παππούς πάντα αναβάτης και εμείς είτε καθόμασταν στο κάρο είτε τρέχαμε πίσω από τα κατσίκια που ήταν δεμένα στο κάρο. Και στο περιβόλι είχε τα πάντα. Η γιαγιά και ο παππούς είχαν φυτέψει την άνοιξη τα πάντα. Από κολοκύθια, μελιτζάνες, ντομάτες, πατάτες. Ό,τι ζαρζαβατικό υπήρχε το έβρισκε σε αυτό το περιβόλι. Και τα πότιζε όλα αυτά τα ζαρζαβατικά ο παππούς, βγάζοντας νερό από το πηγάδι. Ο πατέρας μου, όντας ηλεκτρολόγος, είχε φτιάξει ένα μηχανισμό ώστε να μπορούν να αντλούν εύκολα το νερό από το πηγάδι ηλεκτρικά και να ποτίζουν, γιατί μέχρι τότε χρησιμοποιούσαν τα ζώα δεμένα σε μαγκάνι που γύριζαν γύρω-γύρω από το μαγκάνι και έβγαινε το νερό από το πηγάδι. Αλλά με το ηλεκτρικό το μοτέρ ήταν τα πράγματα πολύ πιο εύκολα. Έβγαινε το νερό, πήγαινε στους καταπότες και μετά στα αυλάκια, και ο παππούς καθόταν στον καταπότη και άνοιγε ένα ταυλάκια, άνοιγε το ένα, έκλεινε το άλλο για να οδηγήσει το νερό εκεί που έπρεπε να πάει ώστε να ποτίσει τα λαχανικά και τα οποροφόρα δέντρα, γιατί το περιβόλι αυτό είχε κερασιές, είχε μιλιές, είχε αχλαδιές, είχε ροδακινιές, είχε 2 ροδακινιές, 2 διαφορετικές ποικιλίες. Είχε μουριές που τις κόβανε το καλοκαίρι, τις ξεραίνανε για να ταΐζουν τα ζώα το χειμώνα. Ναι, εκείνη την περίοδο αγάπησα τη γη και έμαθα πώς, από τη γιαγιά και τον παππού, έμαθα πώς να τη διαχειρίζομαι. Γιατί τους έβλεπα που κάναν όλη αυτή την προσπάθεια και μου άρεσε το αποτέλεσμα. Γιατί εμείς σαν μικρά παιδιά πηγαίναμε, μαζεύαμε τα φασολάκια, μαζεύαμε τα κολοκυθάκια, μαζεύαμε τις ντομάτες, γεμίζαμε τα καλάθια και επιστρέφαμε στο σπίτι. Η γιαγιά μου δίπλα στο σπίτι είχε ένα στάβλο με
3 δωμάτια. Στο ένα δωμάτιο ήταν ο γάιδαρος με τις κατσίκες, στο άλλο ήταν τα κουνέλια με το γουρούνι που έσπαζε τα Χριστούγεννα και στο τρίτο ήταν οι κότες. Τα κουνέλια συνήθως κάνουν πολλά μικρά, δηλαδή πάνω από 5-6. Οπότε όταν πηγαίναμε εμείς στις διακοπές είχε πάντα τουλάχιστον 10 μικρά. Και εμείς βέβαια μικρά παιδιά τότε, η χαρά μας ήταν να είμαστε στους στάβλους και να ταΐζουμε τα ζώα. Το σφάξιμο το είχε αναλάβει ο παππούς. Ο παππούς ήταν μάστορας αυτά, έσφαζε τα πάντα. Κότες, κουνέλια, αρνιά, κατσίκια. Εγώ όταν σφάζανε εξαφανιζόμουν, γιατί δεν μπορούσα να ακούω τις κραυγές των ζώων τη στιγμή του χτυπήματος. Μετά βέβαια που το γδέρνανε πήγαινα και βοηθούσα, αλλά στο πρώτο χτύπημα ήταν πολύ δύσκολο για μένα, δεν το άντυχα. Τώρα είναι φοβισμένα, αλλά όταν θα κλείσει η πόρτα του κλουβιού θα τρέξουν να φάνε. Δεν ξέρω αν είμαι φιλόζωη, πάντως τα αγαπάω και τα προσέχω, τα ζώα. Εδώ στο Λουξεμβούργο εκτρέφω τα κουνέλια εδώ και 10 χρόνια σχεδόν. Πήγα στην κυρία Τάιζεν που έχει και δικά της κουνέλια για να μου δείξει πώς τα σφάζουν. Η γυναίκα αυτή μου έδειξε, προσπάθησα μια φορά αλλά δεν μου ήταν δυνατόν να το σφάξω εγώ μόνη μου. Οπότε από εκεί και πέρα τα πηγαίνω κάθε φορά όποτε είναι και μου τα σφάζει εκείνη. Και μετά τα παίρνω και τα μαγειρεύω. Η διπλανή φωτογραφία είναι αυτή με το αρνάκι, η έγχρωμη, ναι. Με βάση την κολόνα που βλέπω πίσω, πρέπει να είναι επίσης στο χωριό, αλλά πρέπει να είναι στη ρίζα πίσω, σε ένα χωράφι που είναι στους πρόποδες του Μέναλου. Στις άλλες 2 φωτογραφίες είμαστε επίσης στο χωριό με τη μαμά μου. Πρέπει να είναι την ίδια μέρα. Αυτές είναι ασπρόμαυρες βέβαια, δεν καταλαβαίνω γιατί αυτές είναι ασπρόμαυρες και άλλες είναι έγχρωμες, ίσως να άλλαξε το φιλμ, δεν θυμάμαι. Αλλά είναι σίγουρα στην ίδια περιοχή. Αυτή την μπλούζα την αναγνωρίζω, ήταν από τις αγαπημένες μαμάς μου εκείνη την περίοδο και μετά τη φορούσα κι εγώ για αρκετά χρόνια και μετά την κράτησα και την έδωσα και στην κόρη μου την Ειρήνη και τη φόρεσε κι αυτή. Είμαι εγώ καβάλα στον γάιδαρο. Του παππού και της γιαγιάς. Είναι πολύ αστείο. Η υπασία στο γάιδαρο ήταν από τα αγαπημένα μας. Ανεβαίναμε στο φράχτη που είχε έξω από την πόρτα της γιαγιάς, γύρω σε 60 πόντους ύψος, γιατί ήμασταν και μικρά παιδιά, έτσι δεν μπορούσαμε αλλιώς να ανέβουμε στο γάιδαρο. Σκαρφαλώναμε στο σαμάρι και πηγαίναμε. Ή ο καθένας μόνος του ή ο ένας οδηγούσε τον άλλο. Η μουσική αυτή είναι ο γιος μου Κώστας, ο οποίος παίζει πιάνο. Ήταν αυτός για τον οποίο ξεκίνησα τα κουνέλια. Γιατί όταν ήταν μικρός ζήτησε κάποια στιγμή σκύλο, αλλά εγώ δεν ήθελα να πάρω το σκύλο και του είπα να πάρουμε ένα μικρό κουνελάκι. Στην αρχή το είχαμε στο σαλόνι. Μετά το βάλαμε στο υπόγειο και μετά φτιάξαμε ένα μικρό σπιτάκι στον κήπο και έχουμε εκεί το στάβλο μας πλέον. Αλλά αυτό το ένα κουνέλι που ήταν και θηλυκό μας έκανε παιδάκια και έτσι ξεκίνησε η οικογένεια των κουνελιών που υπάρχει μέχρι σήμερα, ανανεώνεται βέβαια κατά καιρούς. Και πέρασαν τα 10 χρόνια χωρίς ούτε καν να το καταλάβουμε.
γιαγιά είχε πάρα πολλά ζώα. Είχε κότες, είχε κουνέλια, είχε 2 κατσίκες πάντα, είχε το γάιδαρο και οι 2 κατσίκες κάνανε η κάθε μια από 2 τουλάχιστον κατσικάκια και το Πάσχα παίζαμε εμείς με αυτά. Το ένα σφάζαμε, τα άλλα 3 παίζαμε. Με πείραζε, αλλά τι να κάνω, η παράδοση ήταν αυτή. Να σφάξουμε αρνί ή κατσίκι, να το σουβλήσουμε. Τα παιδιά στην αρχή δεν τρώγανε το κουνέλι. Τα λιπόντουσαν βέβαια. Και τους λέγαμε ότι είναι κοτόπουλο. Και όπως λέει και η λαϊκή παροιμία, τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Οπότε κάποια στιγμή, τρώγοντας συνέχεια κουνέλι, τους άρεσε, το αγάπησαν. Κάποια στιγμή τελείως τυχαία ανακάλυψαν ότι δεν επρόκειτο για κοτόπουλο, αλλά ήταν κουνέλι. Το κρέας που είχε μαγειρέψει η μαμά εκείνη την ημέρα. Και από τότε το τρώνε και τους αρέσει και πολύ μάλιστα. Στην συναναστροφή μου τόσα χρόνια με τα ζώα, μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση η μητρότητα. Όταν η κουνέλα είναι έγκυος, αντιλαμβάνεται ότι θα γεννήσει, ετοιμάζει τη φωλιά, θα γεννήσει τα μικρά και μετά είναι πολύ προστευτική για τα μικρά της. Δεν αφήνει κανέναν να τα πλησιάσει. Τα αγκαλιάζει, τα φροντίζει μέχρι να μεγαλώσουν. Όταν θα πάω κυρά μου στο παζάρι και να σου πάρω ένα γαϊδουράκι, το γαϊδουρί, το γουρούνι, το αρνάκι μπεμπεμπέ, το σκυλάκι γαου γαου, η γατούλα νιάου νιάου, το πεθινάρι τσιου τσιου, η κοτούλα κοκοκο, το κοκοράκι κικυρικικι, να σε ξυπνάει κάθε πρωί. Εδώ είναι τα μαρουλάκια. Εδώ είναι οι αγκουριές και οι κολοκυθιές. Οι λεβάντες. Το αμπελάκι που ετοιμάζεται στα φύλλα του. Ο καημένος ο μαϊντανός. Το λεμονοθήμαρο. Οι ντοματιές και στο βάθος κολοκύθια, φραουλιές και κάπου εκεί μέσα η ρόκα.